Κυρίες και κύριοι, πριν από μερικές μέρες ο κύριος Τσίπρας με τυμπανοκρουσίες σε πολύ ωραίο σκηνικό στην Ακρόπολη μας παρουσίασε το όραμά του για την ανάπτυξη. Ελλάδα 2021. Κολοκοτρώνης, Καραϊσκάκης, ανάπτυξη. Λογικές είναι παγωγές. Και σήμερα, πριν τελειώσει ο μήνας, η ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ διαλύουν και τα λιγοστά ψίχουλα εμπιστοσύνης και αξιοπιστίας που μπορεί να έχει η κυβέρνηση απέναντι στους πιθανούς ξένους επενδυτές. Γιατί νομίζω ότι σε αυτό θα συμφωνήσουμε όλοι, όλοι οι λογικοί άνθρωποι σε αυτή την αίθουσα, ότι μετά όσα συμβαίνουν τις τελευταίες ώρες στο Κοινοβούλιο, γελούν ή αγανακτούν όσοι σκέφτονται να επενδύσουν στη χώρα μας. Από τον Μάρτιο του 2015, από εδώ, από το βήμα της Βουλής, είχα πει ότι πρέπει να τελειώνουμε με την υπόθεση Κόσκο. Να πιάσουν δουλειά οι άνθρωποι στα λιμάνια. 31.000 θέσεις εργασίας, λένε οι μελέτες, θα έχουμε την περίοδο 2016-2025. Εσείς όμως, κύριοι της κυβέρνησης, είστε της καθυστέρησης. Να πέσει το φρούτο, να σαπίσει και να φάμε ό,τι απομείνει. Η Εθνική Τράπεζα έχει εκτιμήσει ότι η ανάπτυξη του λιμανιού του Πειραιά μπορεί να φέρει έως και 5,1 δις το χρόνο στην οικονομία. Για να είμαι απολύτως ειλικρινής, ίσως να είναι μια υπερβολικά αισιόδοξη εκτίμηση, αλλά μας δίνει μια αίσθηση τι χάσαμε τα δύο αυτά χρόνια της καθυστέρησης. Και το χυμένο νερό δεν ξαναμαζεύεται, λένε οι Κινέζοι. Πάμε όμως να δούμε λίγο τους τίτλους αυτής της ιστορίας του παραλόγου που ζούμε. Ο Υπουργός κατέθεσε ένα νομοσχέδιο με το οποίο επιχείρησε να αλλάξει τους όρους συμφωνίας με τους Κινέζους. Και όλα αυτά ενώ αναμένεται η επίσκεψη του Πρωθυπουργού στην Κίνα. Και όταν αποδεικνύεται ότι οι Κινέζοι ξέρουν ελληνικά ή μάλλον ξέρουν σιριζοανελικά και τους καταγγέλουν, τι κάνει η κυβέρνηση? Το μεν Μαξίμου αφήνει να εννοηθεί ότι φταίει ο κύριος Δρίτσας και ο κύριος Δρίτσας απαντά με κάποιο τρόπο ότι το νομοσχέδιο το επεξεργάστηκε και η γραμματεία της κυβέρνησης, δηλαδή το Μαξίμου. Και θα πρέπει να δοθεί μια απάντηση. Ο Υπουργός ή το Μαξίμου? Πάντως, κύριοι συνάδελφοι, νομίζω ότι ο κύριος Δρίτσας, κάτω από αυτό το θλιμμένο ύφος, πρέπει να χαίρεται. Και να σας πω γιατί. Θα μπορεί να λέει, και είμαι σχεδόν σίγουρος ότι έτσι σκέφτεται, θα μπορεί να λέει στους ψηφοφόρους του στο Πειραιά ότι εγώ προσπάθησα μέχρι τέλους. Προσπάθησα μέχρι τέλους. Και αν δεν υπήρχαν εκείνοι οι κινεζοτσολιάδες της αντιπολίτευσης, η σύμβαση δεν θα είχε περάσει και τέλος πάντων θα είχα ξαπατήσει τους Κινέζους. Και αν το νομοσχέδιο περνούσε με την προηγούμενη μορφή του, όντως ο κύριος Δρίτσας θα διεκδικούσε μια θέση στο πάνθιον των αριστερών ηρώων. Οι λέξεις είναι σχετικές βέβαια και παρακαλώ στα πρακτικά το αριστερό να είναι συσσαγωγικά. Βέβαια ο κύριος Δρίτσας, για να είμαστε και ειλικρινείς, δεν έκανε τίποτα άλλο πέρα από αυτό που δίδαξε πέρυσι τέτοιες μέρες ο κύριος Τσίπρας. Δηλαδή, αφού ο αρχηγός μου κάνει τόσο εύκολα το όχι ναι, και εγώ μπορώ να κάνω τόσο εύκολα μια σύμβαση ασύμβατη. Ανατολίτικες κουτοπονηριές σε μια εποχή που η χώρα χρειάζεται κυρίως σοβαρότητα. Είναι σαφές ότι πολλοί βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, πολλά στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ και των ΑΝΕΛ υποσχεθήκανε στα μουλοχτά στους εργαζόμενους διαμέσου του κυρίου Δρίτσα ότι άλλο τι λέμε στους Κινέζους και άλλο τελικά τι θα κάνουμε. Να κοροϊδέψουμε λοιπόν τους ψηφοφόρους. Και τώρα, περήφανα λόγια, άτακτη φυγή. Κυρίες και κύριοι, ένα κράτος πρέπει να διαπραγματεύεται σκληρά. Αλλά δεν συζητάμε σήμερα γι' αυτό. Πρέπει να διαπραγματεύεται σκληρά για να κερδίζουν περισσότερα οι πολίτες του. Όταν όμως συμφωνείς, πρέπει να τηρήσεις τις συμφωνίες σου. Αλλιώς είσαι ένα κράτος παροδία. Και με ένα κράτος παροδία κανένας δεν θέλει να έχει σχέσεις. Το πρόσφατο Brexit, το οποίο όλοι αναλύουμε,
απαιτεί λίγη περισσότερη σοβαρότητα από όλους. Να είμαστε πιο προσεκτικοί. Πρέπει να δείξουμε ένα υπεύθυνο αξιόπιστο πρόσωπο και να αφήσουμε στο παρελθόν τις κουτοπονηριές και τους κουτσαβακισμούς. Χρειαζόμαστε δηλαδή σοβαρότητα, αξιοπιστία, εμπιστοσύνη, συμμαχίες. Η αξιοπιστία είναι σήμερα το μεγάλο ζητούμενο για αυτή τη χώρα μετά από 18 μήνες περιδίνησης. Και εμείς, εσείς δηλαδή κύριοι της κυβέρνησης, στείλατε αυτές τις ώρες στους επενδυτές το χειρότερο μήνυμα και σαμποτάρατε την ελληνική οικονομία σε μια δύσκολη στιγμή. Υπάρχει όμως, κύριοι συνάδελφοι της Βουλής, και ένα θέμα λειτουργίας του Κοινοβουλίου. Προσέξτε τι βγάζουν οι υπολογισμοί μας. Στους 66 νόμους που έχει ψηφίσει η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, ο μέσος χρόνος, προσέξτε, από τη στιγμή που μπαίνει ένα νομοσχέδιο στη Βουλή μέχρι να ψηφιστεί, είναι 14 ώρες. 14 ώρες ο μέσος χρόνος. Ποιος να διαβάσει, ποιος να προτείνει, ποιος να διορθώσει, ποιος να παίξει το ρόλο του και στη συμπολίτευση και στην αντιπολίτευση. Συνεχίζει λοιπόν το Κοινοβούλιο και στις μέρες σας να μιμείτε τις χειρότερες μέρες του παρελθόντος. Να είναι δηλαδή ένα γραφείο έγκρισης κυβερνητικών αποφάσεων. Θέλω να σας πω κάτι τελευταίο. Γιατί όλες αυτές οι παλινοδίες μας έχουν κουράσει και ας είμαστε σύντομοι. Έρχομαι από την ορεινή Αρκαδία. Με σταματάει λοιπόν ένας χωρικός στο Μάναρι, σε ένα μικρό όμορφο ορεινό χωριό, και μου λέει, αν κάνουν, προσέξτε το συλλογισμό του, αν κάνουν αυτά που κάνουν σε ένα θέμα που όλος ο κόσμος τους παρακολουθεί, σκέψου μου λέει τι, σκέψου τι μαϊμουδιές, δεν είπα αυτή τη λέξη, είπε μια άλλη λέξη, τι παγαποντιές κάνουν σε όλα τα άλλα τα δικά μας θέματα, στις συντάξεις, στα αγροτικά, στα μικρά έργα. Και νομίζω ότι θα πρέπει να βρείτε ένα τρόπο να απαντήσετε στον κόσμο που ανησυχεί και που λέει αυτό ακριβώς το πράγμα. Εκτός αν πλέον το παγαπώντης με τα όσα έχετε κάνει και τα όσα έχετε ακούσει σας φαίνεται σαν έπαινος. Σας ευχαριστώ.